Μια μέρα τρισκατάρατη, διάβολος καταφέρνει, τρελαίνει ένα μόναχο, το λογισμό του παίρνει. Βουή από κοσμήτρανη, ακούγεται μες στη μονή, κι ο μόναχος σηκώνει το χέρι και μενόμενος, διαβόλου πια ορωμόμενος, μαχαίρι στην Παναγιά καρφώνει. Η έσφαγμένη στοργικά κοιτάει πληγωμένη το κολλασμένο της παιδί και δακρυσμένη μένει. Η μάνα της συγχώρεσης, συγχώρεση του δίνει, συγχώρεση